Το κολυμβητήριο είναι ένα πολυσυζητημένο έργο για τη Φλόρινα και όχι άδικα, αφού είναι μια ιστορία που έχει τραβήξει πάρα πολλά χρόνια. Το κτίριο ήταν έτοιμο και έμεινε σε αχρησία λόγω του γνωστού ιδιοκτησιακού προβλήματος. Ό,τι ενέργειες είχαν γίνει σταμάτησαν οριστικά το 2016. Με την ανάληψη της Δημοτικής Αρχής, στις 27 του 2019, στείλαμε έτοιμα προς το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού για την παραχώρηση της έκτασης 1831 Δέλτα που ανήκει σε αυτό και αντίστοιχο αίτημα στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης για την έκταση 1831 Λάμδα Ε που ανήκει σε αυτό. Στις 16 Πρώτου του 2020 ήρθε η πρώτη απάντηση από το Υπουργείο Αθλητισμού για την παραχώρηση του υποπέδου 1831 Δέλτα και στις 20 Οκτώβρου του 2020 λάβαμε και την απάντηση από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης μέσω της Περιφέρειας για 4.799 τετραγωνικά μέτρα από τη συνολική έκταση του τμήματος 1831 Λάμδα Ε. Παράλληλα, για να μπορούμε να κινηθούμε γρήγορα, προχωρήσαμε και στη σύνταξη μελέτης σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας για την ενεργειακή αναβάθμιση του κολυμβητηρίου και την αποκατάσταση των φθορών και τη μείωση των εξόδων λειτουργίας του. Το ίδιο χρονικό διάστημα ξεκίνησε και η αναζήτηση χρηματοδοτικών εργαλείων για την υλοποίηση του έργου. Τελικά, το χρηματοδοτικό εργαλείο βρέθηκε, ήταν το Πράσινο Ταμείο και στις 28 του 2022 έγινε δημοσίευση ονομαστικής πρόσκλησης υποβολής αιτήματος για την ενεργοποίηση του έργου ενεργειακή αναβάθμιση κλειστού κολυμβητηρίου Φλόρινας. Στις 3 Δευτέρου 2023, το Διοικητικό Συμβούλιο του Πράσινου Ταμείου αποφάσισε την ενεργοποίηση της δράσης και ενέκρινε τη διαδικασία δημοπράτησης του έργου. Στις 29 Οκτώβρου του 2023 προκηρύχθηκε η διαδικασία επιλογής αναδόχου και στις 26 Ενάτου 2023 έγινε το άνοιγμα των προσφορών. Τις επόμενες μέρες ανακοινώνεται ο ανάδοχος. Η λειτουργία του κολυμβητηρίου είναι πλέον θερόνιμα. Γιατί η Φλόρινα είναι ο τόπος ζωής μας.